Περίμενε, φαίνεται αυτό. I've been expecting you. Λοιπόν, γεια σας. Χαίρετε. Welcome to my blog. Αυτό είναι το πρώτο ανέβασμα. Δεν ξέρω πώς το λένε στη βάση του YouTube, γιατί δεν έχω λειτουργήσει ακόμα. Αλλά είναι η πρώτη μου μεταφόρτωση ή μεταμόρφωση ή upload για όσους έχουν πραγματικούς υπολογιστές. Λοιπόν, στα αγγλικά. Τι θέλω να πω. Α, ναι! Θέλω να απαντήσω. Αυτό το βίντεο είναι μια απάντηση. Αυτό το βίντεο είναι μια απάντηση στην Αλεξάνδρα Ολυμπία Περιστεράκη και στον Κωνσταντίνο Σταγκ που στο Facebook, ναι, τους ανέβασα το τραγούδι Down on Life της Elephant. Πολύ ωραία αυτή. Ναι. Και αυτοί εντάξει, δεν κάνανε like, δεν μας πειράζει αυτό. Αυτό που μας πειράζει τα σχόλιά τους. Πάμε να τα κάνουμε ένα μικρό review. Λοιπόν, νούμερο 1. Αλεξάνδρα Ολυμπία Περιστεράκη. 5 hours ago. Το βίντεο δεν μ' αρέσει. Παροχημένη χιψτερίλα. Το τραγούδι καλό. Παροχημένη χιψτερίλα. Δεν μου βγαίνει. Δεν έφυσε. Πώς το κάνουμε μοντάζ. Γι' αυτό κάνουμε μοντάζ όλοι. Ναι ρε φίλε, θα το κάνουμε μοντάζ. Θα το κάνουμε μοντάζ, ωραία. Αυτό θα είναι απευθείας, το ξέρεις, Λοιπόν, παροχημένη χιψτερίλα. Εσύ, το point είναι... Δεν σου βγαίνει, θες να είσαι μόνος. Όχι.